Ισπανία, περιοχή Καστίγια y León. Είναι η γνωστή καστιγιάνικη περιοχή. Όλη η κοιλάδα αυτή, με πρωτεύουσα το Βαγιαδολίδ, που στα ισπανικά σημαίνει κοιλάδα των ποταμών, είναι η χαρά των εινολόγων και των εινοποιών. Αμέτρητα εινοποιεία, αμπέλια παντού και μοναστήρια. Να σημειώσουμε εδώ ότι η περιοχή άρχισε να κατοικείται και να αναπτύσσει εμπορική δραστηριότητα περίπου τον 12ο αιώνα. Κάπου τότε χτίστηκε και αυτό εδώ το μοναστήρι. Σήμερα τα μοναστήρια αυτά έχουν μετατραπεί σε ξενοδοχειακές μονάδες με απίστευτο πακέτο προσφορών για ηρεμία, για συνέδρια, για οτιδήποτε, και σε ένα από αυτά βρεθήκαμε κι εμείς προσκεκλημένοι της Ford Ελλάς για την παρουσίαση του νέου Ford Fiesta. Ένα Fiesta το οποίο είναι μεγαλύτερο σε όλα σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Πιο πλούσιο σε επίπεδο εξοπλισμού, με μεγαλύτερο τεχνολογικό εξοπλισμό που συναντάμε σε πιο μεγάλα μοντέλα ή σε μοντέλα μεγαλύτερης κατηγορίας, και επίσης κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό, το ότι υπάρχουν εκδόσεις που αγγίζουν την επιθυμία οποιοδήποτε. Είτε είναι πιτσιρικάς και θέλει τρίθυρο σπόρο αυτοκίνητο, είτε κάποιος ο οποίος θέλει να δώσει αρκετά χρήματα για να πάρει μια υπερπολιτελή έκδοση που είναι η Βινιάλε. Ενδιάμεσα υπάρχουν άλλες εκδόσεις με μια διαστρωμάτωση που μπορείς να βρεις για τον καθέναν ό,τι χρειάζεσαι. Δίζελ κινητήρας 1500, ο οποίος είναι με φοβερή ροπή, δεν καταλαβαίνεις καν αν οδηγάς πετρελοκίνητο αυτοκίνητο. Χιλιάρης EcoBoost βραβευμένος, ο οποίος έχει διάφορες χαρτογραφήσεις σε υποδυνάμεις και ζεις και απολαμβάνεις. Φυσικά το μεγάλο ατού του νέου Ford Fiesta είναι η οδική του συμπεριφορά. Κορυφαία ποιότητα κύλησης, χαίρεσαι να το στρίβεις. Στην Ελλάδα διατίθεται ήδη στις εκθέσεις, με ένα σημαντικό εφόδιο που η Ford Motor Ελλάς δίνει στους υποψήφιους αγοραστές. 8 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση. Αξίζει να το δοκιμάσετε.